Προστατέψτε τον κόσμο σας με τη Robica MixCP 8QS. Αυτή η κάμερα Wi-Fi είναι αδιάβροχη, MBFT6 και κατάλληλη για εξωτερική χρήση. Η εγκατάσταση είναι εύκολη και γρήγορη, χωρίς πρόσθετες συσκευές ή καλώδια. Το επάνω μέρος της κάμερας παραμένει ακίνητο, ενώ το κάτω μέρος περιστρέφεται για να παρακολουθεί τα πάντα. Ελέγξτε την κάμερα εξ αποστάσεως μέσω του smartphone σας για απόλυτη ασφάλεια. Κύρια χαρακτηριστικά: υψηλή ανάλυση εικόνας με αισθητήρες 9 MP, zoom 8 για κοντινή και μακρινή εμβέλεια, έγχρωμη νυχτερινή όραση με διπλή πηγή φωτός, διπλής κατεύθυνσης ήχος για επικοινωνία σε πραγματικό χρόνο, υποστήριξη cloud και κάρτας SD έως 128 GB. Τεχνητή νοημοσύνη. Η κάμερα αναγνωρίζει ανθρώπινες μορφές και στέλνει ειδοποιήσεις, αγνοώντας μικρά κατοικίδια. Επενδύστε στην ασφάλειά σας με τη Robica MixCP. Αγοράστε τώρα.